Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Να ξέρετε ότι μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο. Και εκεί υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα δώρο από το σύμπαν έρχεται στη ζωή σου. Και εύχομαι για όλες και όλους να είναι καλό και ευλογημένο. Πάμε να επιλέξετε ροζ χαλαζίας, μαύρη τουρμαλίνη, λευκός χαλαζίας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό το δώρο που το σύμπαν, ο Θεός, όπως θέλει ο καθένας σας και όπου πιστεύει ο καθένας σας βέβαια, και αν πιστεύει, να δούμε ποιος το στέλνει αυτό το δώρο. Τι δώρο είναι αυτό? Καταρχάς θα ξεκινήσουμε από εκεί. Βέβαια. Υπάρχει πιο μεγάλο δώρο από αυτό, ρε παιδιά? Νομίζω πως δεν υπάρχει. Καλά, θα μου πείτε, ναι, εντάξει. Υπάρχουν και άλλα δώρα, αλλά το να είναι ένας άνθρωπος δυνατός, έτσι όπως περιγράφεται από τη συγκεκριμένη κάρτα της δύναμης, νομίζω ότι είναι πολύ πολύ σημαντικό, γιατί βρίσκει και τον τρόπο να ξεπερνά τα πάντα, παιδιά. Και αν όχι ακριβώς κυριολεκτικά να ξεπερνά, να μπορεί να διαχειρίζεται τα πάντα. Και αυτό είναι πραγματικά πολύ πολύ μεγάλη δύναμη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά τα δώρα, έτσι, γιατί κάθε κάρτα στην ταρό αφενός έχει πολλές ερμηνείες και αφετέρου θα πάμε και ανατομέα. Δηλαδή θα δούμε τα γενικά χαρακτηριστικά και θα περάσουμε και στα ερωτικά και στα οικονομικά και στα πάντα όλα. Θα γίνει μία πλήρης και σούπερ ανάλυση. Η δύναμη λοιπόν εκπροσωπεί, αντιπροσωπεύει τη δύναμή μας να μπορούμε να κυριαρχούμε στα πάθη της αδυναμίας μας, τους φόβους μας και να οδηγούμε εμείς το τιμόνι της ζωής μας. Είναι ένα πολύ ισχυρό σύμβολο του κουράγιου και της δύναμης.
δείχνει την ικανότητα να μπει κάποιος μέσα του, να αναγνωρίσει την εσωτερική του δύναμη και με αυτόν τον τρόπο να ξεπεράσει εμπόδια όσο μεγάλα κι αν είναι αυτά. Αυτή λοιπόν η συγκεκριμένη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό σας επιτρέπει να έχετε επαφή με την πραγματική σας δύναμη για να πετύχετε τους στόχους και τα όνειρά σας. Αυτή η κάρτα εννοείται, μια και είναι απολύτως εσωτερική κάρτα, μπορεί να σας κάνει να δείτε καλύτερα τις σχέσεις σας, την καριέρα σας, τα οικονομικά σας, την υγεία σας και την πνευματικότητά σας. Πάμε λοιπόν να περάσουμε στους τομείς. Κουράγιο, υπομονή και επιμονή. Μιλά η κάρτα για αυτοέλεγχο όταν περνάτε δύσκολες καταστάσεις. Και σας ζητά να κυριαρχείτε εσείς στα συναισθήματά σας και να μην τα αφήνετε να σας παρασύρουν. Τώρα, πάμε να δούμε τι φέρνει στην αγάπη, στις σχέσεις. Είναι ένα πολύ θετικό σημάδι για την αγάπη και τις σχέσεις. Δείχνει μια δυνατή, βαθιά και παθιασμένη σχέση και αναφέρεται σε αρμονικές σχέσεις οι οποίες βασίζονται σε αμοιβαία κατανόηση, υπομονή και σεβασμό. Φέρνει συναισθηματική ωριμότητα, όμορφη επικοινωνία και ευγένεια. Αν είστε μόνες ή μόνοι, η κάρτα σας καλεί να μείνετε θετικοί, να έχετε μεγάλη αυτοπεποίθηση και αυτό, μεγάλη αυτοπεποίθηση δεν εννοώ εγωισμό και μία μύτη μέχρι εκεί, έτσι, αυτοπεποίθηση να πιστεύετε στον εαυτό σας, αυτό εννοώ. Και με αυτόν τον τρόπο και να είστε έτσι ευγενικοί και θερμοί άνθρωποι και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να προσελκύσετε την αγάπη στη ζωή σας. Στα θέματα της καριέρας, συνήθως αναφέρεται σε μια πολύ δυνατή καριέρα ή σε μια ισχυρή οικονομικά περίοδο. Βοηθά με τις ενέργειες που σας στέλνει να γίνετε πιο επίμονοι και αποφασισμένοι να πετύχετε οποιοδήποτε στόχο επαγγελματικό έχετε. Μπορείτε να ξεπεράσετε όποιες προκλήσεις εμφανιστούν στον εργασιακό σας χώρο και φυσικά θα πρέπει να περιμένετε και ανταμοιβή για την πολύ σκληρή δουλειά σας. Οπότε, και για τα επαγγελματικά είναι μια εξαιρετική κάρτα και στα θέματα υγείας τώρα. Αναφέρεται σε μια περίοδο αναγέννησης, ανανέωσης, ανάπτυξης.
Και αν δεν είστε έτσι σε μια τέτοια φάση, η κάρτα σας ενθαρρύνει να φροντίσετε τον εαυτό σας, να υιοθετήσετε υγιείς συνήθειες. Να τρώτε καλά, να γυμνάζεστε, να κοιμάστε καλά. Ο ύπνος είναι πάρα πολύ απαραίτητος και φυσικά δίνει πολύ ιδιαίτερη σημασία αυτή η κάρτα στο πώς φέρεστε στον εαυτό σας. Γιατί συνήθως, τι κάνουμε εμείς οι άνθρωποι? Φροντίζουμε τις ανάγκες όλων και αφήνουμε τις δικές μας στην άκρη και μετά είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι και δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με μας. Άρα, φροντίδα εαυτού, πάρα πολύ σημαντική. Και φυσικά για όσους και όσες από εσάς έχουν έτσι και πιο βαθιές πνευματικές αναζητήσεις, μπορείτε να κάνετε ένα καταπληκτικό εσωτερικό ταξίδι, να γνωρίσετε ακόμα καλύτερα τον εαυτό σας, τη δύναμή σας και να περάσετε και μια πολύ ωραία, ιδιαίτερα μεταμορφωτική περίοδο προς το καλό. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έχετε μια πολύ καταπληκτική κάρτα, η οποία σας λέει ότι πίστεψε στον εαυτό σου, γιατί στα χέρια σου κρατάς όλη τη δύναμη για να πετύχεις τους πιο υψηλούς σου στόχους. Καταπληκτικά. Πάμε να συμπληρώσουμε λίγα, γιατί σας είπα ήδη πάρα πολλά, γιατί για μένα έχει πολύ μεγάλη σημασία να δώσουμε βαρύτητα τώρα στη συγκεκριμένη κάρτα, μια και είναι πολύ συγκεκριμένο και το άνοιγμα που κάνουμε. Και όταν αναφερόμαστε στα δώρα, που έρχονται από το σύμπαν, από το Θεό, από όπου πιστεύει ο καθένας σας, εννοείται ότι πρέπει να εστιάσω εδώ για να σας ανοίξω τα μονοπάτια προς κάθε κατεύθυνση. Πάμε να δούμε. Εσείς έχετε να λάβετε πάρα πολλά δώρα, ρε παιδιά. Μπράβο σας! Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Οι κάρτες σας περιτριγυρίζονται διαρκώς γύρω από τη δύναμη και είναι απόλυτα προσωπικά αυτά που έρχονται σε εσάς. Δηλαδή, εσείς οι ίδιοι είναι σαν να τα φέρετε στη ζωή σας. Γιατί εννοείται ότι θα πρέπει να περάσουν από την δική σας επεξεργασία προκειμένου να πραγματοθούν και όλα όσα σας έχω περιγράψει για τη δύναμη, αλλά και εδώ με το μάγο, μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, παιδιά. Όχι, συγγνώμη παιδιά, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Δεν αντιστοιχίζεται ο μάγος με ζώδιο, συγγνώμη. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ δημιουργική κάρτα. Φέρνει προσωπική ανάπτυξη και αυτή. Και οποιαδήποτε δημιουργική δουλειά, οτιδήποτε δημιουργικό θέλετε να κάνετε, σας λέει η κάρτα ότι έχετε την ικανότητα να το πετύχετε. Οπότε, το πιο σημαντικό είναι να αναγνωρίσετε τις ικανότητες, τις ικανότητές σας, ούτως ώστε να τις χρησιμοποιήσετε, να τις κάνετε πράξη, γιατί εδώ αυτή η κάρτα πολλές φορές είναι η στιγμή που ένα όνειρό μας, ένα στόχος μας παίρνει σάρκα και οστά. Ξεκινάμε την πραγματοποίησή του. Δεύτερη καρτούλα, εδώ υπάρχει περίπτωση να μην νιώθετε όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι στιγμής, ούτε τη δύναμή σας, ούτε το πόσο
μπορείτε να κρατήσετε τον κόσμο στα χέρια σας, γιατί μπορεί να είστε έτσι εδώ, όπως αυτό το κοριτσάκι εδώ που είναι περιτριγυρισμένη από 8 σπαθιά, δεμένη είναι, άστα να πάνε. Όμως, η κάρτα σας λέει ότι με πολύ μεγάλη βεβαιότητα είναι οχτάρι, συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας και με πολύ μεγάλη βεβαιότητα σας λέει ότι μπορείτε να φύγετε από οποιαδήποτε όμως δύσκολη κατάσταση κι αν αντιμετωπίζετε. Καταρχάς σταματήστε να είστε υποχωρητικές ή υποχωρητικοί, να αποδέχεστε ό,τι σας λένε οι άλλοι προκειμένου να μην δημιουργηθούν αντιπαραθέσεις και μη στεναχωρήσετε κανέναν. Όχι, να τους στεναχωρήσετε. Γιατί δεν μπορεί να στεναχωρείτε μόνο τον εαυτό σας. Και τελικά θεωρώ, σύμφωνα τουλάχιστον με αυτή την κάρτα, ότι ναι, εδώ το σύμπαν, ο Θεός, σας στέλνουν ένα πάρα πολύ μεγάλο δώρο, γιατί όποιος είναι εδώ το έχει πολύ πολύ μεγάλη ανάγκη. Wow! Και μόλις απελευθερωθείτε, κοιτάξτε τι σας περιμένει. Τα δικά σας τα δώρα είναι πραγματικά ατέλειωτα. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Έχουμε το 2 κούπα, είναι μια κορυφαία κάρτα αναφορικά με τις σχέσεις και βέβαια δεν θα το περιορίσω μόνο στα ερωτικά. Φυσικά και μπορεί να είναι μια σχέση, καταπληκτική σχέση, γιατί όπως αναφέρεται στην ερμηνεία εδώ, στην ταρό των Δριίδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα, το 2 κούπα είναι το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Είναι το απόλυτο τέριασμα. Είναι η αγάπη και η αποδοχή. Άρα λοιπόν έχουμε εδώ πάρα πολύ υψηλές ενέργειες και ποιότητες και επίσης να πω ότι επειδή μπορεί να μην ενδιαφέρεστε όλες και όλοι για κάτι που έχει να κάνει με τα αισθηματικά σας, η κάρτα μπορεί να αναφέρεται και σε μια καινούρια φιλία, καθώς επίσης και σε μια εξαιρετική επαγγελματική συνεργασία. Ό,τι και αν είναι, σας εύχομαι ολόψυχα να πραγματοποιηθούν αυτά τα υπέροχα που σας είπα και πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσετε και να βρείτε τη δύναμη μέσα σας. Γιατί πιστέψτε με, είναι απεριόριστη η δύναμη που έχει ο καθένας μας μέσα του. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιο είναι το δικό σου δώρο από το σύμπαν, το Θεό, από όπου πιστεύει ο καθένας σας. Wow! Αυτοκράτορας, ναι. Και αυτό μεγάλο δώρο είναι πραγματικά, παιδιά. Γιατί ο αυτοκράτορας είναι μία κάρτα πολύ πολύ μεγάλης δύναμης. Πραγματικά πολύ μεγάλης δύναμης και επιτυχίας επίσης, να ξέρετε. Γιατί ο αυτοκράτορας πάντοτε πετυχαίνει αυτά που θέλει. Βάζει μπροστά τη λογική του, δεν αφήνει το συναίσθημα να τον παρασύρει, οπότε σίγουρα πετυχαίνει αυτά που θέλει. Έχει τάξη στη ζωή του, έχει στόχους. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο συμβολίζει πάντοτε την επιτυχία, τη δύναμη και την επίτευξη στόχων. Πάμε λοιπόν να δούμε πιο αναλυτικά, δηλαδή εννοώ για κάθε τομέα της ζωής σας, τα δώρα που σας φέρνει η συγκεκριμένη κάρτα. Έχουμε λοιπόν εδώ τις δομές, έχουμε την ηγεσία, τις δομές με την έννοια των νόμων και των κανόνων. Είναι το αρχέτυπο του πατέρα,
και φυσικά αναφέρεται σε έναν πολύ ισχυρό ηγέτη, σταθερό, πειθαρχημένο, δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες, έτσι, πειθαρχημένο, ο οποίος είναι και πολύ προστατευμένος επίσης, γιατί έχει μάθει να προστατεύει τον εαυτό του πάρα πολύ καλά. Η κάρτα σας ενθαρρύνει να σταθείτε στη δύναμή σας, να βάλετε το μυαλό σας να δουλεύει με μία στρατηγική, ούτως ώστε να μπορείτε να πετυχαίνετε τα όνειρά σας, τους στόχους σας. Κάποιες φορές μπορεί να σας λέει πάρε τη ζωή σου στα χέρια σου και μην αφήνεις κανέναν και τίποτα να οδηγεί το τιμόνι της ζωής σου. Έχει σοφία, έχει υπομονή και φυσικά μπορεί να ηγείται με σοφία. Δηλώνει ότι μπορείτε να πετύχετε οτιδήποτε θέλετε με πειθαρχία και με πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα, από το οποίο δεν πρέπει να ξεφεύγετε καθόλου. Τώρα, πάμε να δούμε τι φέρνει στην αγάπη και στις σχέσεις, γιατί, εντάξει, είπαμε ότι είναι ότι ο αυτοκράτορας αφήνει στην άκρη το συναίσθημα. Σίγουρα δείχνει τον άνθρωπο που ηγείται σε μία σχέση και ίσως να παίρνετε αποφάσεις και για τους δυο σας. Φυσικά αναφέρεται σε πολύ ισχυρό δεσμό ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, οι οποίοι εμπιστεύονται ο ένας τον άλλον, είναι έντιμοι και σέβονται ο ένας τα όρια του άλλου. Δείχνει έναν άνθρωπο που έχει συναισθηματική ωριμότητα, έχει πολύ έντονη αυτοπεποίθηση και μπορεί να προσφέρει συναισθηματική ασφάλεια και σταθερότητα στον ή στη σύντροφό του. Άρα έχουμε μία πάρα πολύ θετική κάρτα και αναφορικά με τα αισθηματικά. Για να δούμε τι γίνεται με τα εργασιακά σας. Φέρνει οικονομική σταθερότητα και ασφάλεια και μπορεί να αναφέρεται και σε πηγές οικονομικές που δεν τις έχετε καν υπολογίσει αυτή τη στιγμή ότι μπορεί να υπάρχουν. Σίγουρα πάντοτε αναφέρεται στην πειθαρχία, στην έντιμη ηγεσία και στους στόχους οι οποίοι μέσα από τη σκληρή δουλειά μπορούν και να επιτευχθούν και να σας ανταποδώσουν τα μέγιστα. Να δούμε και τον τομέα της υγείας και θα διανύσετε μία περίοδο κατά την οποία θα υπάρξει μεγάλη σταθερότητα στην υγεία σας. Άρα όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Να κάνετε όπου χρειάζεται θετικές αλλαγές στον τρόπο της ζωής σας, να γυμνάζεστε, να τρώτε υγιεινά, να ξεκουράζεστε. Πάρα πολύ σημαντικό και φυσικά η κάρτα μπορεί να υποδηλώνει ότι με κάποιον τρόπο θα πάρετε και τα ηνία της υγείας σας στα χέρια σας. Και φυσικά αυτό είναι αλήθεια. Εμείς κρατάμε την υγεία μας στα χέρια μας
Εντάξει, αν όχι στο 100%, σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Και όσον αφορά το πνευματικό κομμάτι, ο αυτοκράτορας πάντοτε δίνει πολύ μεγάλη έμφαση στις δομές και στην πειθαρχία. Και φυσικά σας συμβουλεύει να χρησιμοποιείτε περισσότερο την αρσενική ενέργεια, γιατί έχω πει και παλαιότερα ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε θηλυκή και αρσενική ενέργεια, ανεξαρτήτως φύλου, και αναλόγως στην κάθε περίπτωση χρησιμοποιούμε τη μία ή την άλλη. Οπότε εδώ αυτοκράτορας είναι, τι άλλο θα συμβούλευε, πάντως μιλάει σίγουρα και για πνευματική ανάπτυξη. Και φυσικά σαν πατρική φιγούρα που είναι το αρχέτυπο του πατέρα, μπορεί πάρα πολύ εύκολα να καθοδηγήσει. Όπως βλέπετε λοιπόν, όπως ακούσατε, είναι πάρα πολλά τα δώρα που έρχονται, που φέρνει στη ζωή σας ο αυτοκράτορας. Πάμε να δούμε έτσι και λίγα ακόμα συμπληρωματικά. Εάν είστε σε αυτή τη φάση, γιατί είναι δική σας κάρτα βάσης, που είναι μία κάρτα που μπορεί να αναφέρεται σε πολλαπλές σκέψεις, σε πολλαπλές επιλογές, σε μία περίοδο που δεν μπορείτε να πάρετε αποφάσεις συγκεκριμένες, δηλαδή βασανίζεστε πάρα πολύ, γιατί είναι και κάρτα αναβλητικότητας, είναι κάρτα αστάθειας, και είναι πραγματικά εκεί που κάνω όνειρα, σκέψεις και ποτέ δεν αναλαμβάνω δράση. Άρα πραγματικά για όσες και όσους είστε σε αυτή τη φάση, ο αυτοκράτορας είναι ένα τεράστιο δώρο που έρχεται στη ζωή σας, γιατί όλα θα τα βάλει σε σειρά. Εσείς θα τα βάλετε φυσικά, εννοείται, γιατί θα φύγετε από αυτή την κατάσταση και θα περάσετε σε μία άλλη κατάσταση εδώ, που είναι πολύ πιο ξεκάθαρα τα πράγματα μέσα στο κεφάλι σας και στο μυαλό σας δηλαδή εννοώ, και θα μπορέσετε πολύ πιο εύκολα να βρείτε λύσεις. 5 σπαθί. Δεν ξέρω αν νιώθετε έτσι εξαιτίας μιας κατάστασης στην οποία δεν μπορέσατε να κερδίσετε. Εντάξει, χάσατε μια μάχη και so what. Δεν έγινε και τίποτα, κοιτάξτε εδώ τι σας περιμένει, ορίστε. Παιδιά, τυχαίο, δεν το είπα αυτό. Λοιπόν, αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Έρχονται θετικές, εξαιρετικά θετικές αλλαγές στη ζωή σας, πραγματικά δηλαδή θα φύγετε τελείως από αυτές τις ενέργειες, όσοι είστε και νιώθετε είτε ηττημένοι είτε χαμένοι στη σκέψη σας και τίποτα δεν βγάζει νόημα, αυτά όλα αλλάζουν άρδιν. Θα είναι σαν να ξυπνήσετε ας πούμε αύριο το πρωί και θα νιώσετε τέτοιο δυναμισμό, τέτοια διάθεση, όρεξη για τη ζωή, να την πιάσετε από τα μαλλιά παιδιά, κυριολεκτικά. Εξαιρετική κάρτα όσον αφορά τα επαγγελματικά, δεν το συζητώ και αυτή είναι ηγέτιδα, εξαιρετική, και της αρέσουν πάρα πολύ και τα πρωτοποριακά, δηλαδή έτσι της αρέσουν οι καινοτομίες και μπορεί να ηγείται εξαιρετικά μιας ομάδας. Και επίσης βέβαια δεν το συζητώ και για τα ερωτικά, ότι είναι μια πολύ καυτή κάρτα. Οπότε, αγαπημένες και αγαπημένοι, έχετε πραγματικά να περιμένετε πολύ ωραία και πολύ σημαντικά δώρα, τα οποία θα μεταμορφώσουν κυριολεκτικά τη ζωή σας. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τα δικά σου τα δώρα από το σύμπαν, από το Θεό, από όπου και αν έρχονται. Αρχιερέας. Για να δούμε. Τι δώρο σας φέρνει ο αρχιερέας, παιδιά? Ο αρχιερέας είναι ένας από τους 2 δασκάλους που έχουμε στην Ταρό. Και είναι πραγματικά ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης και φυσικά ακριβώς γι' αυτό το λόγο είναι και ιδιαιτέρως έτσι αυστηρός και συντηρητικός. Και ως αρχιερέας συνδέεται και με τα μυστήρια της Εκκλησίας. Φυσικά και μπορεί να αναφέρεται και σε πνευματική ανάπτυξη και πάμε να δούμε μάλλον ξεχωριστά για τον κάθε τομέα, για τον κάθε τομέα τι φέρνει. Πάμε πρώτα έτσι λίγο να δούμε τα γενικά. Σίγουρα σημαίνει το συμμορφώνομαι και ακολουθώ τους κανόνες. Επίσης αναζητώ συμβουλές από κάποιον, όπως από έναν δάσκαλο, κυριολεκτικά δηλαδή που με μαθαίνει κάτι, ή από έναν πνευματικό ηγέτη. Και σίγουρα συμβουλεύει να βρείτε τις απαντήσεις σας στα παραδοσιακά συστήματα πίστης. Δηλαδή, πώς να το πω τώρα αυτό, στην παράδοση, ας το πω έτσι. Και μπορεί να υπενήσετε και ηγετικούς ρόλους και ακόμη μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να είστε μπροστά σε μια μεγάλη, πολύ σημαντική απόφαση της ζωής σας. Όσον αφορά την αγάπη και τις σχέσεις, αναφέρεται πάντοτε σε μια παραδοσιακή σχέση. Σε τι άλλο θα μπορούσε άραγε ο αρχιερέας? Και μιλά για σταθερότητα και για ασφάλεια, οι οποίες τις τοποθετεί πιο ψηλά ο αρχιερέας από το πάθος και όλα τα υπόλοιπα. Αρχιερέας, παιδιά, είναι, τι να κάνω. Πάντοτε εκτιμά τις σχέσεις, οι οποίες έχουν έτσι μία πνευματική δέσμευση, πολύ περισσότερο από όσον αφορά το σωματικό σκέλος των σχέσεων. Και φυσικά μπορεί να αναφέρεται σε γάμο ή σε μία μακροχρόνια δέσμευση. Και πάντοτε δίνει πολύ πολύ μεγάλη σημασία στις κοινωνικές νόρμες, στους κοινωνικούς κανόνες. Στα οικονομικά και στην καριέρα αναφέρεται σε πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία και στα δύο, και στην καριέρα και στα οικονομικά, άρα είμαστε πάρα πολύ καλά και σας στέλνει το μήνυμα, όσες και όσοι αυτή τη στιγμή μπορεί έτσι να είστε λίγο σε μια οικονομική δυσπραγία,
Σας λέει ότι πολύ σύντομα αυτό θα περάσει, εάν μείνετε επικεντρωμένοι στο στόχο σας. Ακόμη κάποιες φορές μπορεί να δηλώνει ότι καλό θα ήταν να πάρετε τη γνώμη ενός ανθρώπου που του έχετε εμπιστοσύνη, που είναι σοφός με κάποιον τρόπο. Τι άλλα μας λέει τώρα εδώ αυτός ο φοβερός και τρομερός αρχιερέας, ο αυστηρότατος. Μια χαρά είναι πάντως και για τα επαγγελματικά. Πάμε να δούμε για τα θέματα της υγείας. Εάν οποιοδήποτε θέμα υπάρχει, το οποίο πέφχομαι, σίγουρα να ξέρετε ότι ο αρχιερέας υποδεικνύει πάντοτε την παραδοσιακή ιατρική, παιδιά. Έτσι. Δεν αποδέχεται τίποτε άλλο. Και φυσικά σας συμβουλεύει, αν αντιμετωπίζετε οποιοδήποτε θέμα υγείας, να απευθυνθείτε σε γιατρό άμεσα. Και βέβαια το μήνυμά του επίσης για την υγεία είναι ότι να θυμάστε πως οι παραδοσιακές μέθοδοι είναι πολύ πιο αποτελεσματικές από τις πειραματικές. Τι να κάνουμε, εδώ έχουμε πολύ αυστηρούς κανόνες και πρότυπα. Τι να κάνουμε, αρχιερέας, έχει και τα καλά του, έχει και τα αρνητικά του, όπως όλοι. Πολλές φορές όταν εμφανίζεται η κάρτα, λοιπόν, μπορεί τώρα να πάμε σε ένα άλλο κομμάτι, στο πιο πνευματικό κομμάτι, και σας λέει ότι ίσως είναι μια περίοδος της ζωής σας που χρειάζεστε να βρεθεί ένας πνευματικός οδηγός, ο οποίος θα σας ανοίξει καινούριους δρόμους, θα σας κατευθύνει και θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, ούτως ώστε να μπορέσετε να εξελιχθείτε μέσα σας. Λοιπόν, για να δούμε και λίγα συμπληρωματικά. Πέντε σπαθί. Ο αρχιερέας βέβαια ποτέ δεν θα ένιωθε έτσι. Ποτέ δεν θα ένιωθε ότι έχει ιτηθεί. Ποτέ όμως. Ακόμα και αν είχε ιτηθεί πραγματικά. Και προφανώς εδώ έχει έρθει για να σας υπενθυμίσει κάποια πράγματα και να σας κάνει να αναζητήσετε την εσωτερική σας δύναμη σε έναν βαθμό. Μέσω των παραδόσεων. Γιατί αναφέρεται σε ηγετικούς ρόλους και σε πολύ σοβαρές αποφάσεις. Άρα λοιπόν το καταλαβαίνετε ότι ποτέ δεν μπορεί να νιώθει ηττημένος ο αρχιερέας. Για ξαναεξετάστε μέσα σας όλη αυτή την ιστορία η οποία μπορεί να σας έκανε να νιώσετε ότι έχετε αποχωρήσει ηττημένοι, γιατί μπορεί τελικά να μην αποχωρήσατε ηττημένοι, αλλά αυτό να έχετε εισπράξει. Για επανεξετάστε την υπόθεση. Πω ρε παιδιά, πολύ σπαθί έχετε σήμερα. Τι σήμερα δηλαδή, το τελευταίο είναι παρατηρημένο, έτσι.
ότι το τρίτο άνοιγμα είναι πάντοτε το πιο δύσκολο. Δεν ξέρω γιατί και τι ακριβώς συμβαίνει. Θεωρώ ότι καλό θα ήταν, γιατί το έχω ξαναπεί αυτό, να να μην στέκεστε σε μία επιλογή και μόνο σε μία επιλογή. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα δίλημμα. Μία δύσκολη απόφαση. Εδώ είναι πάρα πολύ πιθανό η συμβουλή του αρχιερέα να είναι να αναζητήσετε κάποιον άνθρωπο στον οποίο να έχετε εμπιστοσύνη για την πορεία του στη ζωή μέχρι εδώ και βεβαίως να ζητήσετε τη γνώμη του ή την κατεύθυνση που θα σας δώσει. Δεν είναι κακό. Τρίτη καρτούλα. 6 πεντάκτηνα. Εάν πάντως έχει να κάνει οτιδήποτε με οικονομικά, όντως, παιδιά, όντως, όπως ακριβώς σας το ανέφερα πριν από λίγο για τα οικονομικά και τα επαγγελματικά, οτιδήποτε αυτή τη στιγμή μπορεί να ζορίζεστε, να δυσκολεύεστε, να πιέζεστε, έρχονται πολύ πολύ καλύτερες μέρες τα οικονομικά σας και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου πραγματικά, γιατί βέβαια είναι απολύτως κατανοητό ότι όταν δυσκολευόμαστε στα οικονομικά μας και μετράμε για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας, αυτό βέβαια και σε προβληματισμούς μας βάζει και ηττημένους μας κάνει να νιώθουμε, οπότε εδώ με την τελευταία καρτούλα, τουλάχιστον αν μη τι άλλο, πήραμε μία επιβεβαίωση ότι ό,τι και αν είναι περαστικό και πολύ πολύ σύντομα θα σηκωθείτε και πάλι και θα νιώσετε πολύ πολύ καλύτερα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.